δεύτερο γιο, παρακαλώ. Είμαι ο διευθυντής του σχολείου. Ένα παιδί λιποθύμησε, δεν ξέρουμε γιατί. Γρήγορα σας παρακαλώ, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιάννη, ήσασταν μαζί όταν λιποθύμησε. Είναι άρρωστος, ξέρεις κάτι. Φωτεινή, ειδοποίησε γρήγορα τους γονείς του. Λέγει. Δεν ξέρω, κύριε Διευθυντά, μόνο ότι τις τελευταίες μέρες δεν αισθάνονταν και πολύ καλά. Και τώρα που είχαμε γυμναστική. Καλά. Θα έρθεις μαζί μας στο νοσοκομείο. Μπορεί να σε χρειαστούμε. Πάμε. Τι έγινε, τι έχουμε εδώ, τι έπαθε το παιδί? Δεν ξέρω, τώρα μας τον έφεραν υπόθυμα από το σχολείο. Ο σφυγμός του δεν είναι καλός. Ειδοποίησες την Παπασταύρου? Ναι, έχετε. Με ενημέρωσε για τον νεαρό. Γρήγορα, ένα καρδιογράφημα. Μάλιστα, γιατρέ. Αδελφοί, πάτε του γρήγορα αίμα. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε γενική αίματος, έλεγχο υπατικής και νευρικής λειτουργίας και χολυστερίνη. Ήταν κανείς μαζί του την ώρα του συμβάντος? Ναι, ήταν ένας μαθητής του, περιμένει απ' έξω. Ωραία. Φώναξε τον γρήγορα. Εσύ ήσουν μαζί του? Μήπως έφαγε ή ήπιε κάτι? Όχι, όσοι είμαστε μαζί, όχι. Δηλαδή, δεν ξέρω. Αλήθεια. Πλάκα θα έχει φέτος που θα γίνει κλήρωση για τα ζευγάρια. Εντάξει, σίγουρα κάποιοι θα θέλουν να πάρουν κάποιους συγκεκριμένους, ονόματα δεν λέμε. Και εμείς που είμαστε μόνοι μας, δεν ξέρεις, μπορεί να βρεθείς κάποιος ωραίος. Σιγά ρε Ζέτα, πώς κάνεις έτσι, δεν έγινε και κάτι αν σου τύχει κάποιος που να μην είναι και τόσο ωραίος. Ποια είσαι εσύ που δεν θα το δεχτείς κιόλας? Δεν κατάλαβα, εσύ τι πρόβλημα έχεις? Εγώ θέλω να μου τύχει κάποιος ωραίος. Σιγά βρε κορίτσια, δεν τσακωθείτε κιόλας. Ηρεμήστε. Καλά. Και εμένα ρε κορίτσια, δεν μου αρέσει που θα γίνει κλήρωση. Μπορεί να δικαστώ να περάσω όλο μου το βράδυ με κάποιον που δεν μου αρέσει. Γιατί μωρέ, όλοι καλούνται εσύ. Εγώ τουλάχιστον δεν έχω θέμα. Εντάξει ρε κορίτσια, ο χώρος του τελειοφύτων είναι. Μόψε και να πάμε τέλει θα περάσουμε. Μην είσαι και τόσο σίγουρη. Εμένα πάλι ρε παιδιά, γιατί δεν έχω ανοιχτή κλήρωση. Κάνω τι έκανε. Δεν ξέρω σίγουρα, αλλά πιστεύω ότι η Κοσμή δεν έχει λήξει ιδέα. Όλο κάτι της ιδέας έχει αυτή. Και καλά στον λίγο που μας έκλεισε και τελεσδίκαμε. Εδώ ρε παιδιά δεν θέλω να τύχω με την Άνση. Ξέρετε κανένα κορμπάκι να στήσουμε την κλήρωση? Δεν ξέρω, πάντως έχω πολύ καλό προαίσθημα. Λες να μου τύχει, Ζέτα. Καταφωνεί. This is real love. This is real love. Λοιπόν, Κώστας Μαζί με Βίκη. ο Στέλιος Με την Κατερίνα. ο Λουκάς Με την Ζέτα. Μαρίνα, να σου πω λίγο. παρακαλώ. Να μωρέ, δεν θέλω τη βοήθειά σου για κάτι. Σήμερα Λουκά έχουμε και δουλειές. Για το χορό, για τη Ζέτα, πολιτή της είσαι. Ναι, Άκουσα πως τράβησα το κληρώθηκε ζευγάρι μαζί μου. ωραία. Τι θες από μένα? Να μωρέ, θα ήθελα να μου πεις τι να κάνω για να της συγκινήσω το ενδιαφέρον. Μου αρέσει πολύ και δεν θέλω να την απογοητεύσω τη βραδιά του χώρου. Για τη Ζέτα μιλάω τώρα. Ωραία. Κάτσε τα μικρή κιλά πρώτα και μετά βλέπω. Καλά ρε, χάνονται 10 κιλά σε ένα μήνα. Φτιάχνονται κιλιακοί. Καλά σου λέει ρε, και αν τα χάσει για σένα, όχι για κάποια δυόμενα. Δίκιο έχει ρε. Καλά δεν ήσουν μέχρι τώρα με τον εαυτό σου. Και αν έχεις κινήσει γυμνασίριο, μπορεί να πω σήμερα κιόλας. Κι εγώ πρέπει να χάσω ένα κιλό. Αν θες, πάμε στο γυμνασίριο κοντά στη γειτονιά σου. Λες. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Κατά τις 4 καλά είναι. Καλά είναι, δεν έχω σήμερα και το πιστήριο, πέρα με πάρεις. Εντάξει.
Ήρθες αγόρι μου. Θα σου βάλω να φας, έκανα το αγαπημένο σου. Όχι, μαμά, θα περάσουμε πάρα πρώτα σε καμιά ώρα. Γιατί? Θα ξεκινήσω το γυμναστήριο. Εσύ δεν με πίεσαι τόσο καιρό με το παπά να ξεκινήσω. Ήρθε η ώρα πια. Πανάξει απλώ σου κάνα 20 λεπτό και αν αποκοιμηθώ να με σηκώσει. Καλά, παιδί μου. Τι λέει, πώς πάει η διατροφή που σου έδωσε ο γυμναστής? Τι να πω, μωρέ. Εδώ και μια εβδομάδα τώρα τελειώνω στη γυμναστική και στη διατροφή, αλλά έχω χάσει μόνο 1,5 κιλό. Η μάνα μου πιο πολλά θα έκανε. Τι περίμενες σε μια εβδομάδα? Εμείς 1,5 χρόνο κάνουμε. Τουλάχιστον μια διαφορά στο σώμα σου βλέπεις. Τι διαφορά να δεις τα εδώ, πλάκα κάνεις. Κι όμως υπάρχει τρόπος και εύκολος και γρήγορος. Γιατρέ, έτοιμα τα αποτελέσματα από τις εξετάσεις που μου ζητήσετε. Αλλά από ό,τι μου είπαν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Φώναξε πάλι την Παπαστράτου. Μα τι συμβαίνει με αυτό το παιδί? Και πού είναι οι γονείς του? Γιατί δεν φάνηκαν ακόμα? Αυτά δεν είναι αποτελέσματα εξετάσεων 17χρονου παιδιού. Θα σε ρωτήσω για τελευταία φορά. Πες μου, αν ξέρεις κάτι, τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Εγώ κάτι υποψιάζομαι, αλλά... Συγγνώμη, έπρεπε να σας το είχα πει από την αρχή. Ο Λουκάς εδώ και 3 εβδομάδες έπαιρνε διπλή δόση αναβολικών. Τα αγόρασε από το ίντερνετ. Τώρα εξηγούνται όλα. Ευτυχώς, θα σωθεί το παιδί. Ήθελε να αποκτήσει αθλητικό σώμα για τη Ζέτα, για το χορό. Αλλά τώρα πάει η Ζέτα, πάει και ο χορός. Έλεος πια με αυτά τα αναβολικά, βρε παιδιά. Τι μόνη και διπλή δόση μου λες? Ό,τι σας δίνουν το καταπίνετε χωρίς να το σκεφτείτε. Πάντα η εύκολη λύση και τα γρήγορα αποτελέσματα. Γι' αυτό μας έρχονται συνέχεια παιδιά με εμφράγματα και εγκεφαλικά. Κανένας δεν σας έχει μιλήσει για τις παρενέργειες. Αριθμίες, καρδιοπάθειες, ευνίδιος θάνατος. Πω, εσύ που ήσουν φίλος του, γιατί δεν έκανες κάτι, γιατί δεν είπες κάτι να τον προστατεύσεις? Λουκά, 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 ξύπνα αγόρι μου. Δεν είπες ότι θα ξεκινήσεις γυμναστήριο σήμερα? Ήρθε ο Πέτρος να σε πάρει. Ρε Λουκά, βάλε κανένα κιλό παραπάνω. Με 5 κιλά πώς να κάνεις στήθος? Πρώτη μέρα είναι. Τι περιμένεις? Έχουμε καιρό μπροστά. Σιγά σιγά θα τα ανεβάσω. Και η Ζέτα, και ο χορός. Εγώ φίλε, δεν διακινδυνεύω τη ζωή μου για τίποτε και για κανέναν.